Πάνω στις στροφές έβγαλα off το Mercedes. Πίσω μου πλάτες, έχω επιλογές. Με ένα Revolut transfers κάνουμε τσ. Έβγαλα chain από το YouTube. Για σπάσα ρεκόρ στο τρόπο. Τώρα κάνω το drift στο Κηφισό. Και την κλίση δεν πληρώνω. Tokyo Drift μες στην Αθήνα. Νέο αμάξι απ' τη βιτρίνα. Only skills έξω στη γύρα. Οι εξατμίσεις πετάν φλογίδια. Πάμε την κόντρα, βάλε το bed 0% σε 3 sec. Turbo check, oil check 400 στο κοντέ. Tokyo Drift, Tokyo Drift, Tokyo Drift, Tokyo. Πάω τα αμάξι στο Ριο. Κόφτες βαράνε κόκκινο. Tokyo Drift όλοι μαζί. Τέρμα η έκτη στην εθνική. Πρώτα το περνάω, μετά μπαίνω στη στροφή. 800 άλογα. Η εξατμίση βγάζει φωτιά. Κάνω πάντες στα στενά. Μου φωνάζει γειτονιά. Αλκαντάρα το δέρμα. Μοτισμοί βγαίνουν κρυφά. 100% πειραγμένο για το drift. Δεξιά και αριστερά. Το πλάγιαζω μαντισπιν. Τερματίζω το κόντερ. Σε πατάω στην εθνική. Tokyo Drift, Tokyo Drift, Tokyo Drift, Tokyo. Πάω τα αμάξι στο Ριο. Κόφτες βαράνε κόκκινο. Tokyo Drift όλοι μαζί. Τέρμα η έκτη στην εθνική. Πρώτα το περνάω, μετά μπαίνω στη στροφή. Έχω κι άλλα πολλά. Αυτό είναι ένα από αυτά που ταιριάζει με τη φάση. Θέλω να μου